Μου είπανε να μπω με φόρα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Πριν από λίγο καιρό σας είχα φτιάξει ένα βίντεο στο οποίο σας έδειχνα όλους τους μεγάλους μύθους της διακόσμησης που πρέπει να ξεπεράσετε. Γιατί είναι πολλά αυτά που μας είχαν πει ότι είναι σωστά, αλλά στην πραγματικότητα είναι πολύ λάθος. Σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο και γι' αυτό σήμερα θα δούμε άλλους 9 μύθους που πρέπει οπωσδήποτε να ξεπεράσετε τώρα για να γίνετε ο καλύτερος interior designer. Μύθος πρώτος και πολύ μεγάλος. Το πιο ασφαλές χρώμα είναι το μπέζ. Όχι άλλο σε μπεζάκι, αλήθεια όμως, φτάνει. Σταματήστε να κάνετε τα πάντα μπέζ. Η πολλή ασφάλεια φέρνει και βαρεμάρα. Τολμήστε και άλλα χρώματα και δώστε το προσωπικό σας στυλ στον χώρο σας. Παραδείγματος χάρη, το σεμπεζάκι πίσω σας αρέσει? Ναι. Όχι! Ένα ναι, 25 όχι. Ωραία. Ούτε και εμένα μ' αρέσει. Θα το αλλάξω. Το πορτοκαλί πώς σας φαίνεται? Πολύ πιο ενδιαφέρον, Το πορτοκαλί έδωσε ένταση. Πάμε να δώσουμε λίγο περισσότερο βάθος. Ναι, το πετρόλ τα κατάφερε. Μας έδωσε όχι μόνο βάθος, αλλά και έναν τόνο πολυτέλειας. Πάμε τώρα για κάτι πιο χαρούμενο. Αποστολή εξετελέστη. Ο χώρος μας έγινε κατευθείαν πιο φωτεινός, πιο φρέσκος και πιο χαρούμενος. Όποιο χρώμα και αν σας αρέσει, όποιο χρώμα και αν διαλέξετε, να θυμάστε ένα πράγμα. Ότι το μπέζ μπορεί να ήταν το πιο ασφαλές, αλλά ήταν και το πιο βαρετό. Όλα τα άλλα χρώματα που χρησιμοποιήσαμε δώσανε κατευθείαν περισσότερο χαρακτήρα στον χώρο. Μύθος δεύτερος. Όλοι οι τοίχοι πρέπει να έχουν κάδρα και πίνακες. Υπάρχει πουθενά κανόνας που να λέει ότι δεν πρέπει να αφήνουμε κανέναν τοίχο γυμνό? Όχι βέβαια. Δεν πρέπει να τοποθετείτε πίνακες και κάδρα σε όλους τους τοίχους, γιατί δημιουργούν σύγχυση και υπερφορτώνουν το χώρο με πολλές πληροφορίες. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να αφήσετε μερικούς, μη σας πω αρκετούς τοίχους ελεύθερους, για να φανεί και το χρώμα που βάψατε. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσετε και μια ισορροπία στον χώρο και θα κάνετε τα δωμάτια σας να φαίνονται ακόμα πιο ευρύχωρα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα, ξέρετε, έχω πρόβλημα. Δεν μου αρέσουν οι στραβοί πίνακες. Πίνακα σε ένα ισιό σου. Ισιό σου, παιδί μου. Λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω. Ναι. Και πίνακα 4 ίσιο λιγάκι. Λίγο προς τα αριστερά. Εκεί. Το στράβωσες τώρα. Μια χαρά είστε. Ορίστε. Για να καταλάβετε ακριβώς τι εννοώ, δείτε τι συμβαίνει πίσω μου. Έχω πολλά έργα τέχνης. Είναι ανάγκη να γεμίζω όλους τους τοίχους? Όχι. Λοιπόν, πίνακα 3. Έφυγες. Στο καλό. Άντε. Στο καλό. Πίνακας 2. Έφυγες. Πίνακα 6. Έφυγες κι εσύ. Καλύτερα, ναι, αλλά... Πίνακα 4. Λυπάμαι. Ευχαριστώ. Τέλεια. Άνοιξε ο χώρος. Πήραμε αέρα, βρε παιδί μου. Έτσι. Καθίστε εκεί, μ' αρέσει. Τρίτος μύθος. Όλα τα μεταλλικά στοιχεία και τα διακοσμητικά αντικείμενα πρέπει να είναι από το ίδιο μέταλλο και να έχουν το ίδιο χρώμα. Όχι. Το να είναι όλα τα μεταλλικά στοιχεία στο ίδιο χρώμα και από το ίδιο μέταλλο, δηλαδή όλα χρυσά ή όλα ασημένια, έρχεται από τη δεκαετία του 80. Αυτός ο μύθος δημιουργήθηκε τότε, που μέσα σε ένα σπίτι, ή ακόμα και στα ρούχα πάνω, ήταν όλα χρυσά ή όλα ασημένια ή όλα μπρούτζινα. Όμως είμαστε στο 2021 και αυτό πια δεν ισχύει καθόλου. Παραδείγματος χάρη, έχω εδώ μπροστά μου έναν δίσκο ολόχρυσο. Λες και βγήκε από τον τάφο του Ταχαμών. Όλα το ίδιο χρυσό. Ενώ εδώ ένας δίσκος πολύ πιο ενδιαφέρον. Βλέπετε κίτρινο χρυσό, μπρονζέ, ασημένιο, ροζ χρυσό. Όλα μαζί πόσο όμορφα δένουνε και πόσο είναι πολύ πιο ενδιαφέροντα. Τολμήστε να συνδυάσετε διαφορετικά μέταλλα μεταξύ τους και δώστε χαρακτήρα και προσωπικότητα στον χώρο σας. Πριν περάσουμε στον τέταρτο μύθο, να σας θυμίσω, και θα είναι μεγάλη μου τιμή, να κάνετε subscribe και like. Και φυσικά να μην ξεχνάτε να χτυπάτε την καμπάνα. Πάλι λάθος το... Να μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι, γιατί κάθε φορά που θα ανεβάζω βίντεο θα το βλέπετε πρώτοι. Και θα ανεβάσω πολλά βίντεο, όπως έχετε δει. Λοιπόν, τέταρτος μύθος. Σε μία βιβλιοθήκη βάζουμε μόνο βιβλία. Μπορεί να τη λένε βιβλίο θήκη,
Αλλά δεν βάζουμε μόνο βιβλία. Κρατήστε το θήκη και βάλτε πάνω της πάρα πολλά ωραία πράγματα. Μπορούμε να κάνουμε συνθέσεις ή συνδυασμούς από τα αγαπημένα μας βιβλία, με κεριά, βάζα, έργα τέχνης, διακοσμητικά αντικείμενα. Οτιδήποτε αγαπάμε μπορεί να τοποθετηθεί πάνω σε μία βιβλιοθήκη και να αναδειχθεί. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι να αποφεύγετε να φορτώνετε τις βιβλιοθήκες σας και να βάζετε οποιοδήποτε αντικείμενο έχετε απλά και μόνο για να φαίνεται. Όχι. Θέλω να κοιτάξετε, να πάτε γύρω-γύρω στο σπίτι, να δείτε τι αγαπάτε, τι σας αρέσει, τι ταιριάζει με το σπίτι, τι ταιριάζει μεταξύ του, να τα μαζέψετε όλα αυτά και μετά να αρχίσετε να τα συνθέτετε όλα αυτά μαζί. Να σας πω και ένα ωραίο κόλπο. Όταν θα έχετε ολοκληρώσει τη βιβλιοθήκη και θα έχετε βάλει επάνω της όλα αυτά που θέλετε, κάντε 1-2 βήματα πίσω, κοιτάξτε την καλά και αρχίστε να αφαιρείτε όλα αυτά που σας φαίνονται υπερβολικά. Όταν το κάνετε και αυτό, τότε η βιβλιοθήκη σας θα είναι τέλεια. Πέμπτος μύθος. Οι ταπετσαρίες δεν μπαίνουν στο μπάνιο. Αν δε μπαίνουν και παραμπαίνουν. Και γιατί το λέω αυτό? Πριν από πολλά χρόνια, όταν δεν υπήρχαν οι κατάλληλες ταπετσαρίες, οι ειδικές, οι οποίες μπορούν να αντέξουν την υγρασία και το νερό, και ήταν όλες ταπετσαρίες χάρτινες, φυσικά δεν μπορούσαμε να τις βάλουμε μέσα σε μια περιοχή όπως το μπάνιο που είναι γεμάτο υδρατμούς. Σήμερα όμως, και σας έχω φέρει εδώ μερικές, υπάρχουν εκπληκτικές ταπετσαρίες, οι οποίες είναι ακριβώς για αυτό τον λόγο. Μπορούν να αντέξουν τους υδρατμούς και την υγρασία, οπότε είναι πολύ κατάλληλες για να μπουν στο μπάνιο. Τώρα, καταλαβαίνω ότι δεν θέλετε εκεί που κάνετε ντους, που κάνετε το μπάνιο σας, να έχετε ταπετσαρία και προτιμάτε να είναι όλο πλακάκια. Πάσο, μαζί σας. Στο WC των ξένων όμως, το WC των επισκεπτών είναι μία εκπληκτική και πολύ στιλάτη λύση να συνδυάσετε μονόχρωμα πλακάκια με αδιαβροχοποιημένη ειδική ταπετσαρία και να μην φοβάστε τα πληθωρικά και μεγάλα μοτίβα. Για να κάνετε εντύπωση, θέλω μεγάλα μοτίβα, έντονα χρώματα συνδυασμένα με μονόχρωμα πλακίδια. Εάν το κάνετε αυτό, ένας μικρός και αδιάφορος χώρος όπως το μπάνιο των επισκεπτών θα μετατραπεί σε ένα εκλεκτικό δωμάτιο που αντανακλά την προσωπικότητά σας και θα εντυπωσιάσει τους καλεσμένους σας. Μύθος έκτος. Το minimal είναι ή άσπρο ή μαύρο. Αυτό είναι άσπρο και αυτό είναι μαύρο. Σόπα, θα μου πει Σπύρο. Αλήθεια. Αλήθεια. Αυτά τα δύο είναι χρώματα. Δεν είναι στυλ. Το minimal δεν είναι χρώμα. Το minimal είναι στυλ. Γενικά το minimal είναι ένα στυλ που πολλοί άνθρωποι έχουν αντιληφθεί λάθος και είναι και πολύ παρεξηγημένο. Οι minimal χώροι χαρακτηρίζονται από απλότητα, καθαρές γραμμές και μονοχρωματική παλέτα, ώστε να δημιουργηθεί μια ατμόσφαιρα τάξης, ηρεμίας και αυτάρκειας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι έχουμε μόνο άσπρο ή μαύρο, αλλά πολλές περισσότερες επιλογές σε χρώματα. Και για την ακρίβεια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποια χρώματα θέλουμε, αρκεί να μην χρησιμοποιήσουμε πολλά χρώματα μαζί και τα πράγματα στον χώρο να είναι λίγα. Για παράδειγμα, δείτε τα πολύ όμορφα αντικείμενα που έχω μπροστά μου. Είναι άσπρα? Όχι. Είναι μαύρα? Ούτε. Είναι κομψά, λιτά και κατάλληλα για οποιονδήποτε θέλει να διακοσμήσει με minimal style. Αρκεί να βάλετε 1, 2, 3 το πολύ. Γιατί άμα πάρετε και βάλετε 55 από αυτά, δεν θα είναι καθόλου minimal. Θα είναι super duper maximal. Μύθος 7. Πρώτα επιλέγω το χρώμα. Πριτς, γιατί να επιλέγεις πάντα πρώτα το χρώμα? Εκτός κι αν είσαστε απολύτως σίγουροι ότι θέλετε να βάψετε τους τοίχους σας με ένα συγκεκριμένο χρώμα, δεν έχετε κανένα λόγο να αγχωθείτε. Μπορείτε να περιμένετε. Δεν εννοώ να περιμένετε τώρα να έρθει το χρώμα από μόνο του και να μπει στον τοίχο. Θα σας πω τι εννοώ. Αρχίστε να διαλέγετε τα υλικά που σας αρέσουν. Αυτά με τα οποία έχετε εμπνευστεί. Αυτά που είστε σίγουροι ότι θέλετε να έχετε μες στο σπίτι. Δεν είσαστε έτοιμοι για να διαλέξετε χρώμα ακόμα? Δεν πειράζει. Πηγαίνετε στα υπόλοιπα, στα υλικά, στα έπιπλα. Αυτό που σας λέω είναι ότι δεν χρειάζεται κανένα άγχος για να επιλέξετε το χρώμα. Και ίσα ίσα που μπορεί να είναι και πολύ πιο δύσκολο εάν δεσμευτείτε από την αρχή με ένα χρώμα για το οποίο δεν είστε σίγουροι. Διαλέξτε όλα αυτά που σας αρέσουν και σας εμπνέουν από τα υλικά που θα μπουν μες στο σπίτι και μετά, όταν έχετε τα περισσότερα από τα υλικά σας, μπορείτε να το τοποθετήσετε μαζί και να αποφασίσετε ποιο είναι το χρώμα που θα τα δένει όλα πολύ όμορφα. Και τώρα
ο μύθος, μεγάλος μύθος, τεράστιο λάθος, τεράστιος μύθος, νούμερο 8. Το ταβάνι δεν είναι, λέει αυτός ο μύθος, σημαντικό κομμάτι της διακόσμησης και πρέπει να είναι πάντα λευκό. Το ταβάνι είναι ένα βασικό στοιχείο του σπιτιού που πραγματικά μπορεί να δώσει διαφορετικότητα στο σπίτι σας. Το ταβάνι πρέπει να το αντιμετωπίζετε σαν τον πέμπτο τοίχο ενός δωματίου. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει κανόνας που να λέει ότι το ταβάνι πρέπει να είναι πάντα λευκό. Αυτό, να σας πω την αλήθεια με τα χρώματα, είναι το πράγμα που με ρωτάνε περισσότερο οι άνθρωποι. Ναι, Σπύρο, τι χρώμα τους τοίχους, αυτό, κόκκινο, κίτρινο, πράσινο, μπλε, μπέζ, καφέ και το ταβάνι λευκό, Όχι. Όχι το ταβάνι λευκό. Το πιο απλό πράγμα που μπορείτε να κάνετε για το ταβάνι είναι να το βάψετε 3-4 τόνους πιο ανοιχτό από το πιο σκούρο χρώμα που έχετε βάλει στους τοίχους. Παραδείγματος χάρη. Να σας δείξω μια φωτογραφία. Κοιτάξτε, αυτό εδώ το ταβάνι. Τίποτα το ιδιαίτερο. Το έχουμε δει χιλιάδες φορές. Ένα σπασμένο λευκό. Όμως, για κοιτάξτε πάλι τη φωτογραφία. Βάψαμε το ταβάνι ανοιχτό πράσινο. Και αν σας έλεγα πριν από λίγο ότι θα ήταν ωραίο χρώμα στο ταβάνι ένα ανοιχτό πράσινο, θα μου λέγατε Σπύρο, με τίποτα. Όμως τώρα σας αρέσει? Είδατε? Τολμήστε να διακοσμήσετε το ταβάνι σας. Όχι μόνο με χρώμα, αλλά και με μια πολύ όμορφη ταπετσαρία. Από εκεί και πέρα μπορείτε να είσαστε με το ταβάνι σας όσο περιπετειώδης θέλετε. Εντάξει, τώρα μην το βάψετε και πολύ σκούρα χρώματα, αυτό δεν είναι και ό,τι καλύτερο, εκτός και αν είστε πολύ σίγουροι για τις διακοσμητικές σας δυνατότητες. Και τώρα περνάμε στον ένατο μύθο. Σας τον άφησα τελευταίο γιατί είναι ο μύθος των μύθων. Και τι λέει? Δεν βάφουμε με σκούρα χρώματα τους μικρούς χώρους. Το μέγεθος είναι κακός σύμβουλος. Μην αφήνετε το μέγεθος του δωματίου σας να σας σταματήσει από το να χρησιμοποιείτε σκούρα χρώματα. Γνωρίζετε ότι τα σκούρα χρώματα θολώνουν, εξαφανίζουν τις ακμές, τις γωνίες των τοίχων και δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι μεγαλώνει το δωμάτιο. Το μάτι μας, πώς να σας το πω, να το καταλάβετε. Θα το καταλάβετε. Πότε φαίνεται ότι ένα δωμάτιο συνεχίζει στο άπειρο? Όχι όταν έχει ένα λευκό τοίχο στο τέλος, αλλά όταν έχει μαύρο σκοτάδι. Δεν βλέπουμε τέρμα, δεν βλέπουμε τέλος. Έτσι λοιπόν και τα σκούρα χρώματα πολλές φορές δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι ο χώρος είναι μεγαλύτερος. Ακριβώς το αντίθετο από αυτό που πιστεύαμε. Τολμήστε λοιπόν κάποιοι χώροι του σπιτιού σας, του γραφείου σας, να είναι πιο ατμοσφαιρικοί, πιο ντιζαϊνάτοι, με κάποια πιο σκούρα χρώματα. Για παράδειγμα, οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι από το αρχιτεκτονικό μου γραφείο. Έχω επιλέξει πιο σκούρες αποχρώσεις. Στην είσοδο, σκούρο καφέ, συνδυασμένο με ταπετσαρία, η οποία έχει και μια γυαλάδα, μια λάμψη. Και στο meeting room, σκούρα μπλε και μαύρη ταπετσαρία, για να δημιουργήσω ένα πιο χαρακτηριστικό στυλ. Εσείς τώρα στο σπίτι σας, εάν θέλετε να ακολουθήσετε αυτή τη συμβουλή και να δώσετε πιο πολύ ένταση και μυστήριο σε έναν δικό σας χώρο, κάντε το, αλλά μην χρησιμοποιήσετε σκούρες και θερμές αποχρώσεις μαζί. Δηλαδή, όχι ένα έντονο σκούρο κόκκινο, όχι ένα έντονο σκούρο πορτοκαλί ή ένα φούξια. Πιστέψτε με ότι δεν θα έχετε το αποτέλεσμα που θέλετε και πάνω απ' όλα δεν θα αντέξετε για πολύ στον χώρο αυτό. Θα τρελαθείτε. Και κάπου εδώ ολοκληρώθηκαν και οι υπόλοιποι μύθοι της διακόσμησης που πρέπει να ξεπεράσετε. Ελπίζω να τα περάσατε καλά και να μάθετε και σήμερα πολλά πράγματα που θα μπορέσετε κι εσείς να εφαρμόσετε στο σπίτι σας και στη ζωή σας. Αν σας αρέσει το κανάλι μας και θέλετε να βλέπετε όλα μας τα βίντεο, τότε κάντε subscribe, κάντε like και χτυπήστε και την καμπανούλα. Και... Πότε θα μάθουμε ότι το λένε καμπανάκι, πότε? Α, να σου πω κάτι, δεν θα μας κάσει αυτός ο άνθρωπος. Καμπανάκι το βλέπει εκείνος. Και δεν μοιάζει για καμπανούλα? Όχι, πείτε του. Αυτό δεν μοιάζει για καμπανούλα? Μόνο καμπανάκι είναι? Γιατί δεν είναι καμπανούλα? Καλά το λέω. Σας χαιρετάω τώρα. Την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο ακόμα. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. À tout à l'heure. Goodbye. Γεια σας. Τελικά θα το πούμε καμπανάκι, καμπάνα. Όπως γουστάρω θα το λέω. Δεν κατάλαβα. Εσένα να ρωτήσω. Όπως θέλω θα το λέω. Καμπανούλα, καμπανάρα, καμπανίτσα, κοπακαμπάνα. Ό,τι γουστάρω θα λέω.